Είμαστε έτοιμοι να μπούμε στο εμπορικό κέντρο Shopping Del Sol εδώ στην Ασουνσιόν για να κάνουμε τι? Πάμε να πάρουμε κάρτα γιατί είμαστε ακόμη χωρίς κάρτα εδώ της Παραγουάης. Ακόμη η δική μου η κάρτα από τη Βραζιλία λειτουργεί για κάποιο λόγο. Προφανώς είχε δεδομένα που επιτρέπουν στη Mercosur να τα χρησιμοποιήσεις, δεδομένα, ίντερνετ κλπ. Όχι προφανώς. Εκ των πραγμάτων, μάλλον δεν τους πήρα και τηλέφωνο να τους ρωτήσω γιατί δουλεύει. Θα το αφήσω έτσι προς το παρόν. Αλλά όπως και να έχει, πάμε να βάλουμε και κάρτα εδώ της Παραγουάης. Κλασικό φαινόμενο όταν αλλάζουμε χώρα, αλλάζουμε και κάρτα SIM. Και εδώ βλέπουμε το πάρκινγκ έξω από το εμπορικό κέντρο. Είμαστε σε ένα κεντρικό σημείο της πόλης, έτσι. Είναι το νέο κέντρο της πόλης. Βρίσκεται δυτικά σε σχέση με το κέντρο της Ασουνσιόν. Το κέντρο της Ασουνσιόν πλέον είναι το παλιό κέντρο και είναι λίγο πεθαμένο τη νύχτα. Μπορούμε να πούμε δηλαδή ότι δεν γίνονται πολλά πράγματα εκεί, με εξαίρεση την Παρασκευή και το Σάββατο που γίνονται κάποια events. Εδώ κατά μία έννοια υπάρχει πολύ περισσότερη δράση. Στα δυτικά, Βίγια Μόρα είναι ένα μπάριο, ας πούμε, μια γειτονιά πολύ γνωστή, Καρμελίτας. Εδώ συγκεκριμένα αυτό το εμπορικό κέντρο που ονομάζεται Shopping Del Sol, το οποίο σημαίνει το εμπορικό κέντρο του ηλίου, είναι ένα από τα γνωστά εμπορικά κέντρα. Εδώ οι Παραγουανοί τους αρέσει πολύ να βγαίνουν σε εμπορικά κέντρα, γιατί είναι όλα βολικά, ας πούμε, κάνουν τα ψώνια τους, τρώνε εδώ συγκεκριμένα. Περνάμε από το μέρος με τα εστιατόρια μέσα στο η κουζίνα, πώς να το πούμε. Έχουμε φάει. Πώς το λένε, πλατεία φαγητού το λένε εδώ πέρα. Ναι, πλατεία φαγητού και έχουμε φάει αρκετές φορές στο παρελθόν σε εκείνο εκεί το Σαγκριλά, έτσι. Εστιατόριο που βάζαμε. Ήταν σαν εστιατόριο μπουφέ. Τα αγαπημένα μας. Και πάμε να βάλουμε κάρτα, να μπορούμε να κινηθούμε λίγο πιο άνετα. Γιατί χωρίς ίντερνετ στις μέρες μας. Ωραία θα είναι βασικά. Θα ήταν πολύ ωραίο να έχεις ίντερνετ παντού. Αλλά μην το χρησιμοποιείς. Ίσως πρέπει να κοιτάξουμε και λίγο αυτό το θέμα με την eSIM. Κάποιοι είπαν να δούμε για eSIM κλπ. Αλλά ακόμη εμείς είμαστε λίγο old school και κάθε φορά που πάμε σε μια χώρα απλώς αλλάζουμε κανονική κάρτα. Πάμε και βάζουμε κανονική κάρτα. Σε κάθε περίπτωση η eSIM βγαίνει λίγο πιο ακριβή αν έχεις από το εξωτερικό σε σχέση με ντόπιες κάρτες. Και δεν ξέρουμε κατά πόσο το σήμα σου είναι το ίδιο καλό κλπ. Είναι κάτι που πρέπει να το ψάξουμε αυτό στο μέλλον. Εξυγχρονιστήκαμε επιτέλους, πήραμε την πρώτη μας eSIM, δεν τη βάλαμε δηλαδή, αλλά ας πούμε την βάλαμε στο κινητό μου και τώρα έχουμε eSIM, τέλειο. Μέχρι με 7 μπορούμε να προσθέσουμε σε κάθε κινητό και για να δούμε, θα λειτουργήσει κανονικά. Μας είπε η κοπέλα ότι μπορούμε όταν φύγουμε από τη χώρα να την απενεργοποιήσουμε και να την ξαναενεργοποιήσουμε όταν επιστρέψουμε. Πόσο πληρώσαμε? Να πούμε ότι πληρώσαμε 4,40 για 10 γίγα για 15 μέρες. Αν θέλαμε να έχουμε 10 γίγα για ένα μήνα, τότε θα έβγαινε 2 φορές και παραπάνω, 230% παραπάνω. Άρα δεν συνέφερε, δηλαδή συμφέρει να βάλεις κάρτα για 15 μέρες και να την ανανεώσεις μετά από 15 μέρες. Για κάποιο λόγο χρεώνουν παραπάνω αν πάρεις κάρτα για παραπάνω καιρό. Είναι σούπερ περίεργο. Είναι ένα φαινόμενο που έχουμε παρατηρήσει μόνο εδώ, πουθενά αλλού. Συνήθως όταν παίρνεις παραπάνω σου κάνουν έκπτωση, δηλαδή δεν σου βγαίνει. Πώς να το πούμε, δεν θα σου αφήσουν να συμφέρει να πηγαίνεις ένα εβδομάδα ή 1-2 εβδομάδες να βάζεις κάρτα που είναι λίγο χαζό. Το έχουμε πετύχει βέβαια και στην Αργεντινή. Και σε άλλα προϊόντα, στο σούπερ μάρκετ ας πούμε, ήταν το μικρό μπουκάλι πιο φθηνό και το μεγαλύτερο πιο ακριβό. Και λέω, για ποιο λόγο? Συνέφερε δηλαδή να πάρεις 3 μικρά μπουκάλια του 1 λίτρου, ας πούμε, αντί για ένα μεγάλο 3 λίτρο ή κάτι τέτοιο. Καμιά φορά πετυχαίνεις κάτι περίεργα φαινόμενα. Οπότε όσοι νομίζουν ότι τα μαθηματικά δεν χρησιμεύουν στην καθημερινότητα, τελικά καταλήγουν ενδεχομένως να ξοδεύουν πολλά λεφτά στα ψώνια τους, γιατί καμιά φορά τυχαίνει πραγματικά να έχει κάτι προσφορές που δεν βγάζουν νόημα. Έτσι. Εδώ ιδίως πάντα μιλάω για τη Λατινική Αμερική, γιατί εδώ βρισκόμαστε τα τελευταία χρόνια. Στην Αγγλία εκτιμώ ότι είναι διαφορετικά τα πράγματα από ό,τι θυμάμαι, όπου όντως εκεί άμα πάρεις πολύ συμφέρει, αν πάρεις παραπάνω δεδομένα κλπ, αν κλείσεις συμβόλαιο θα συμφέρει. Εδώ πέρα για κάποιο λόγο το έχουν κάνει λίγο ανάποδα.